Και πάλι πάμε στη μάντρα της οδού Αχαρνών. Και πάλι στο 1935 ο Αττικ γράφει ένα τραγούδι που ύστερα θα το τραγουδήσει όλη η κοσμική Αθήνα. Αλλά επειδή του άρεσε να πειράζει και τον ίδιο τον εαυτό, είχε γράψει σε ένα μεγάλο πανό έξω από τη μάντρα τον τίτλο του τραγουδιού του ως εξής: Ο Αττικ και τα μαραμένα του. Καταλάβατε ότι πρόκειται για τα μαραμένα του Αττικ. Μαραμένα τα γιούλια και οι βιόλες. Το ρεφρέν το τραγουδάμε όλοι μαζί. Πες αργά, με ψυχή φορτωμένη από θλίψη για σε, περισσή πήγα μόνη να ειδώ τι απομένει απ' τον κήπο που πόδιζες εσύ. Την πορτούλα κι σώσει και κλείσει, μήπως ξένος κανείς τη διαδεί κι είχε ο χρόνος μαγάτια στολίσει τη βρυσούλα που μένει πια βούδι. Μαραμένα τα γιούλια οι βιόλες, μαραμένα και τα άγια σεμπρά, μαραμένες οι ελπίδες μου όλες, στις καρδιάς μου τη μαύρη. Μου η μαύρη ερημιά στη γωνίτσα που άλλοτε ακούσε μέσα στάθη δική μας χαρά, ενώ κήπος τριγύρω μου πενθούσε, μέσα μου ένιωσα τέτοια συμφορά πως το βράδυ μονάχη μιλούσα σαν να σ' κοντά μου μαζί κι όταν ήχτος εκεί που γύρω